Καλημέρα. Καλημέρα. Σε μια Καλημέρα. ακόμα συννεφιασμένη μέρα του φετινού Μαΐου, ο οποίος πέρασε και δεν ακούμπησε, έτσι, δηλαδή μόνο Μάιο δεν τον λες. Γενικά είχε πολύ καταιγίδα και πολιτική καταιγίδα η περίοδος αυτή. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε για να πούμε μερικά πράγματα για το αποτέλεσμα με την ψυχραιμία πια της μεθεπόμενης μέρας, αλλά και μιας από τις πρώτες της προεκλογικής περίοδου που ήδη άρχισε. Λέω να ξεκινήσουμε από την Ελένη, γιατί στο ΣΥΡΙΖΑ πάντα οι εξελίξεις έχουν ενδιαφέρον. Πρώτα απ' όλα, Ελένη, θα πάει ο Τσίπρας να πάρει την εντολή, την οποία, όπως από χθες μας είπες, όπως θα την πάρει, έτσι θα την αφήσει. Θα την παραδώσει ακριβώς. Αύριο αναμένεται να συγκληθεί η Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι το μεγαλύτερο όργανο. Θα κάνουν μία αποτίμηση του αποτελέσματος και από εκεί και φυσικά και μετά φυσικά θα βάλουν το νέο αφήγημα. Δηλαδή αυτό που προέχει αυτή τη στιγμή στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης είναι να βρουν ένα πιστικό αφήγημα το οποίο δεν θα επιδέχεται ερμηνεών όπως έγινε με το προηγούμενο της προοδευτικής διακυβέρνησης και το οποίο θα επιχειρήσουν να το επικοινωνήσουν στους πολίτες. Στην πραγματικότητα στο ΣΥΡΙΖΑ θέλουν να συμπεριφερθούν ακριβώς ως κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, δηλαδή να βρεθούν απέναντι στην κυβέρνηση, όχι προσδοκώντας να κερδίσουν κάτι εντυπωσιακό. Αυτό το αποτέλεσμα το οποίο έχει προκύψει δεν μπορεί να αλλάξει με τίποτα. Αλλά τουλάχιστον θα ήταν ευχαριστημένοι αν κατάφερναν να μειώσουν τη διαφορά όσο το δυνατόν, φέρνοντας κάποιους ψηφοφόρους από αυτούς οι οποίοι απομακρύνθηκαν τις τελευταίες Ναι, 4 ημέρες Ελένη, από είπες το και χθες ΣΥΡΙΖΑ κάτι ξανά και στη βάση τους. έχει, νομίζω θα είναι το πιο ενδιαφέρον, ότι πια ο αγώνας του ΣΥΡΙΖΑ θα είναι τόσο προς τη Νέα Δημοκρατία όσο και προς το ΠΑΣΟΚ. Μην πω ότι μάλλον πιο πολύ θα είναι προς το ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή αυτή... Δεν ξέρω αν τελικά, Νίκο μου, θα Α. είναι τόσο προς το ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή δεν έχουν καμία διάθεση να βαθμίσουν τόσο πολύ το ΠΑΣΟΚ κίνημα αλλαγής. Δηλαδή θα κάνουν μια επίθεση στην κυβέρνηση προκειμένου να αναδείξουν ότι η παντοκρατορία του κυρίου Ναι, Μητσοτάκη εντάξει. μπορεί να φέρει προβλήματα και προφανώς θα επιχειρήσουν σε ένα βαθμό να ταυτίσουν το ΠΑΣΟΚ με την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Να σου πω πάντως κάτι. Επειδή είπες και εσύ για την παντοκρατορία και το ακούω, είναι λίγο, πώς να το πω, δημιουργεί ερωτηματικά αυτή η κριτική που φεύγει από πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ και λέει ότι φταίνε οι πολίτες για αυτό που ψήφισαν. Πρώτα απ' όλα, οι πολίτες κάτι ψήφισαν και κάποιους λόγους είχαν. Και αισθάνομαι ότι αυτοκριτική ουσιαστική από το ΣΥΡΙΖΑ δεν ακούμε. Ακούμε ότι φταίνουν οι πολίτες και τώρα πρέπει να ανατρέψουμε την παντοκρατορία του Μητσοτάκη. Είναι ένα επιχείρημα. Απλώς θέλω να πω ότι αυτό, ένα λεπτό, αυτό προέκυψε από τη βούληση των πολιτών μόλις προχτές. Αν δηλαδή οι πολίτες αυτό Δεν επέλεξαν, αμφισβητεί κανένα στη βούληση των πάλι, πολιτών. πάλι αρχίζει μια μαύρη προπαγάνδα, Η κάτσε, κατά του αυτοκριτική όμως, ας Μητσοτάκη, επιτρέψουμε σε όπου ένα κόμμα, άφησε με σε ένα να το κόμμα πω, Ελένη. μεγάλο, να κάνει την αυτοκριτική Ναι. του μέσα στα όργανα του και έτσι όπως θέλει αυτό. Ναι, Αύριο, γι' αλλά αυτό εκτός από έχει τα όργανα, την ένα λεπτό. επιτροπή. Ένα λεπτό. Εκτός από να κάνει την αυτοκριτική του στα όργανα που είναι απαραίτητο, πρέπει κάτι να πει και στην κοινωνία. Γιατί αλλιώς είναι εσωτερική καύση. Και στις Θα το πει και εκλογές. στην κοινωνία. Ναι. Κάνουμε υπομονή αύριο. Μην Εντάξει, πει ναι. δηλαδή κατευθείαν να Αλλά θέλω θέλει να πω να ότι το από αν την οι πολίτες ερώτηση. ανέδειξαν τόσο ισχυρό το Μητσοτάκη, είναι εύκολο να πεις ότι φταίνε οι πολίτες. Ελάτε να ανατρέψουμε το πόσο ισχυρός είναι ο Μητσοτάκης. Αλλά για να το πετύχεις αυτό, πρέπει να πεις κάτι για σένα. Δεν λέει Και κανένας να δεν λέει για τον ανατρέψουμε το ΣΥΡΙΖΑ ο ΣΥΡΙΖΑ. Μητσοτάκη. Δεν λέει, Νίκο μου, Πάλι το ίδιο κανένα. λάθος κάνει. Ούτε Πάλι το για τον Μητσοτάκη ποσοστό λέει. της Νέας Δημοκρατίας, ίσα-ίσα από τα στελέχη της αξιωματικής αντιπολίτευσης, παραδέχονται ότι η νίκη και στη δήλωση του Αλέξη Τσίπρα χθες, αυτό φαινόταν ξεκάθαρα, ότι είναι μία νίκη η οποία δεν μπορεί να αμφισβητηθεί και προφανώς δεν μπορούν να κάνουν κάτι εντυπωσιακό. Το είπα και εγώ ότι η προσδοκία που έχουν τη συγκεκριμένη στιγμή είναι να μειώσουν τη διαφορά. Περί αυτού πρόκειται, Όχι, αναδεικνύοντας το ότι πώς. μία Εγώ αυτό που ψάχνω παντοκρατορία ενός είναι το πώς. πολιτικού προφανώς
μπορεί να οδηγήσει και αλλού, δηλαδή σε αποφάσεις που μελλοντικά να μην συμφέρουν την κοινωνία. Αυτό. Υπάρχει περίπτωση να δούμε άλλο αρχηγό στο ΣΥΡΙΖΑ μετά τις εκλογές του Ιουνίου? Όλα είναι πιθανά ανάλογα το αποτέλεσμα που θα έχουν οι εκλογές του Ιουνίου. Πάμε λίγο και στην κυβέρνηση τώρα, να ακούσουμε την Ευαγγελία. Και Καταρχήν, να να πω πω ένα ότι... πράγμα, Ευαγγελία, πριν ξεκινήσεις. Τίποτα δεν πρέπει να θεωρείται και δεν είναι δεδομένο. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία έχει ένα πάρα πολύ ψηλό ποσοστό, αδιανόητο. Δηλαδή, ψάχναμε να πούμε αν από το 35 που λέγαμε ότι μπορεί να φτάσει, αγγίζει μετά το 38. Και λέγαμε είναι υπερβολικό, θυμάσαι. Ναι. Και τώρα από το 41, όποιος πάλι πει ότι έχει κλειδώσει την αυτοδυναμία τον Ιούνιο, κάνει λάθος. Και θα πω ένα απλό παράδειγμα. Λίγο να χάσει η Νέα Δημοκρατία και να μπουν ένα-δυο κόμματα από αυτά που είναι μια ανάσα από τη Βουλή, δηλαδή αυτή η νίκη έχει 2,94, 3.000 ψήφοι της λείπουν. Το κόμμα της Ζωής Κωνσταντοπούλου μπορεί να της λείπουν 5.000 ψήφοι μέχρι να μπει στη Βουλή. Κατεβαίνει ο πήχης πολύ, πάρα πολύ, δηλαδή μια-δυο μονάδες να χάσει η Νέα Δημοκρατία και να μπουν ένα-δυο κόμματα από αυτά που είναι στο παραένα για να μπουν στη Βουλή, οι 172 έδρες που φαίνεται τώρα, αν μείνει αυτό το αποτέλεσμα, ότι θα έπαιρνε με το νέο εκλογικό νόμο, γίνονται για πλάκα 155. Ακριβώς. Και αυτό είναι ένα μεγάλο στοίχημα. Καταλαβαίνουν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο και πρέπει να δουλέψουν γι' αυτό, να μην φύγουν από αυτό το ποσοστό. Να μην δημιουργηθεί χώρος, δηλαδή, να βγουν και άλλα κόμματα στη Βουλή. Τώρα, από εκεί και πέρα, Νίκο, καταλαβαίνουμε όλοι ότι αυτό θα απαιτεί μια νέα στρατηγική, την οποία την δουλεύουν από χθες και σήμερα θα έχουν συσκέψεις για τις δεύτερες κάλπες, όπου πάλι θα μείνουν κυρίαρχα τα διλήμματα ότι η Νέα Δημοκρατία μπορεί να εγγυηθεί τη σταθερότητα, κάποιος άλλος όχι. Και επίσης θα στοχεύσουν και σε 2-3 ακόμη πράγματα. Ένα, στην ανάκτηση της επενδυτικής βαθμίδας. Ήδη τα μηνύματα της αγορές χθες ήταν πολύ ενθαρρυντικά και πιστεύουν ότι εφόσον η Νέα Δημοκρατία εκλεγεί ξανά και με μεγάλη διαφορά που θα εκπέμπει ένα μήνυμα σταθερότητας, η επενδυτική βαθμίδα είναι κοντά. Και από εκεί και πέρα θα δώσουν μεγάλη έμφαση σε θεσμικές αλλαγές που θα προωθήσει η νέα κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας εφόσον εκλεγεί, που είναι η συνταγματική αναθεώρηση και μεταρρύθμιση του κράτους. Και βεβαίως η οικονομία πάντα. Όμως ταυτόχρονα βλέπουν με μεγάλο ενδιαφέρον και αυτό που γίνεται πια στην κεντροαριστερά. Δηλαδή, χτες είχαμε ένα πρώτο δείγμα γραφής μιας μονομαχίας ανάμεσα σε ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ. Οπωσδήποτε, αυτή είναι προσωπική εκτίμηση, το ΠΑΣΟΚ απελευθερώθηκε μετά από αυτό το αποτέλεσμα. Δηλαδή, ήταν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για αυτόν, γιατί ξαφνικά βγαίνει από τη μέση αυτό το pressing της συγκυβέρνησης που θα το καθιστούσε με κάποιο τρόπο ευάλωτο, να το πω έτσι. Ναι, τώρα είναι ένα ερώτημα. Λέγαμε παλιά, μέχρι την Παρασκευή εννοώ παλιά, ότι στις δεύτερες εκλογές θα ανέβει κι άλλο η Νέα Δημοκρατία, θα ανέβει κι άλλο ΣΥΡΙΖΑ και θα πιεστεί το ΠΑΣΟΚ. Και αν έγραφε, ας πούμε, ένα διψήφιο σαν το 11 τώρα, 11-4 έχει γράψει, μπορεί να γινόταν και 9 στις δεύτερες εκλογές. Τώρα, βέβαια, υπάρχει και άλλο σενάριο που λέει ότι μπορεί να πέσει κι άλλο ΣΥΡΙΖΑ και να ανέβει κι άλλο το ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή έχουν αλλάξει όλα γιατί γίνανε εκλογές. Έτσι. Φυσικά βλέπουν ορατό ένα ενδεχόμενο το ΠΑΣΟΚ να διεκδικήσει να γίνει το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Δεν είναι ένα εύκολο σενάριο αυτό, αλλά το βλέπουν με κάποιο τρόπο, το έχουν στο νου τους. Πιστεύουν ότι η πόλωση ανάμεσα σε ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ θα είναι μεγάλη σε αυτή τη φάση, αλλά οι ίδιοι στοχεύουν στη διατήρηση των ποσοστών αυτών, ενδεχομένως και στην ενίσχυση. Θεωρούν πολύ θετικό το γεγονός και νομίζω ότι είναι ότι οι νέοι ψήφισαν τη Νέα Δημοκρατία, αυτό είναι ενώ υπήρχε ο φόβος. Αυτό είναι πραγματικά από τα πιο εντυπωσιακά και αυτά που θέλουν ανάλυση από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, περισσότερο από ίσως κάθε άλλο. Το γεγονός δηλαδή ότι βλέπεις σε όλες τις ηλικίες, από τα 17, να υπάρχει μια θετική ψήφος στη Νέα Δημοκρατία και στο Μητσοτάκη. Θετική, γιατί φαίνεται ότι η Νέα Δημοκρατία έχει κερδίσει σε αυτές τις ηλικίες, αλλά φαίνεται ότι είναι και μια ψήφος εμπιστοσύνης και όχι αντίδρασης. Και αυτό πραγματικά νομίζω ότι είναι από τα πιο εντυπωσιακά ευρήματα αυτών των εκλογών. Και επίσης, Νίκο, αυτό το οποίο λένε πολλά στελέχη με τα οποία έχουμε μιλήσει, είναι η ανάγνωση που κάνουν, είναι ότι ο κόσμος έδειξε πολύ καθαρά ότι δεν θέλει πια αυτή την συμπεριφορά που είχαμε μετά τα μνημόνια, της αντίδρασης, της επίθεσης, της φασαρίας. Δηλαδή, θέλουν μια επιστροφή ναι. στην κανονικότητα με μια μεγαλύτερη μετριοπάθεια, να το πω έτσι. Για να αυτό ακούσουμε. Είναι κάτι που το εκτιμούν, το εξετάζουν σοβαρά. Και το Θανάση. Θανάση. Να πω
Να πω δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι ο κύριος Τσίπρας χθες περιέγραψε ποια θα είναι η επόμενη μέρα μέχρι τις επίθεσης στο Πασόκ. Αυτός είναι ο φόβος του. Δηλαδή, το Πασόκ φοβάται ότι θα ανέβει και ο ίδιος θα πέσει. Θα κάνει και μια κόντρα στη Νέα Δημοκρατία. Ωστόσο, δεν έχει πολλά να πει απέναντι στη Νέα Δημοκρατία. Δεν θέλει να πει τόπε. Ωστόσο, θεωρώ ότι ένα κομβική σημασία θέμα είναι ότι τώρα ψάχνουν να βρουν το αφήγημα για την άλλη μέρα. Όταν ψάχνει τώρα να βρει τι θα πει για την άλλη μέρα, το έχει κάψει εκ των προτέρων. Και κάτι άλλο για τον κύριο Τσίπρα. Ο κύριο Τσίπρα, νομίζω, δική μου εκτίμηση είναι, ότι δεν μπορεί να μείνει στην ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ για την επόμενη μέρα. Για τον απλούστατο λόγο ότι είχε 4 χρόνια τη χρυσή ευκαιρία να καθαρίσει το κόμμα του, να γίνει ένα κόμμα εξουσίας και όχι ένα κόμμα αντίδρασης και ένα κόμμα της πλατείας. Να γίνει ένα κόμμα που θα διεκδικήσει την εξουσία. Το χάσε αυτό. Δεν ξέρω αν την επόμενη μέρα μπορεί, ας πούμε, να βγει και να δείξει τον κύριο Πολάκη την έξοδο, να βγει και να δείξει τον κύριο Κατρούγκαλο την έξοδο, να βγει και να πει ότι αυτή είναι η γραμμή μας και όποιος θέλει να πει. Μένει να το δούμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτά τα κάνει κανείς όταν είναι ισχυρός ηγέτης. Και αυτή τη στιγμή ο Τσίπρας δεν έχει την παλιά ισχύ. Να πω όμως μια φράση που είπε χθες στην εκπομπή στο Μέγκα ο κύριος Γιώργος Τσίπρας και που έχει και αυτή την αξία της. Ο Τσίπρας, ευθύνη του κάθε αρχηγού είναι να προετοιμάσει και την επόμενη μέρα στο κόμμα του. Και είναι βαριά ευθύνη, ουσιαστικότατη αυτή. Και η αλήθεια είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μοιάζει εγκλωβισμένος αυτή την ώρα στο γεγονός ότι δεν έχει κανέναν άλλον. Δεν ξέρω αν δεν έχει. Μπορώ να σκεφτώ αρκετά στελέχη που όταν τους δινόταν η ευκαιρία θα μπορούσαν. Αλλά θέλω να πω ότι ο Αλέξης Τσίπρας είναι πια 15 χρόνια ηγέτης στο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ο μακροβιότερος μέχρι τώρα εν ενεργεία πολιτικός αρχηγός. Έτσι, δηλαδή ο Μητσοτάκης εξελέγει μόλις το 15. Είναι πολύ όριμος ο ίδιος ο κ. Τσίπρας και κάποια στιγμή στις δημοκρατίες τα πράγματα αλλάζουν. Όλα αλλάζουν, οι κυβερνήσεις, οι αρχηγοί, οι αντιπολιτεύσεις. Είναι λοιπόν ένα σοβαρό θέμα και το τι αφήνει ο Τσίπρας πίσω του. Γιατί αν ένας χώρος εγκλωβιστεί στο ότι μένω με αυτόν τον αρχηγό ή μένω με αυτή την κατάσταση γιατί δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο, τότε μειώνεται, μειώνεται, μειώνεται και εξαϊλώνεται. Δεν μπορεί να μείνει ο ΣΥΡΙΖΑ ο ίδιος την επόμενη μέρα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και να θυμίσουμε ότι την περασμένη εβδομάδα μπορεί να μην πήρε μεγάλη έκταση. Ήδη τα πρώτα ονόματα που θα διεκδικήσουν τη θέση του κυρίου Τσίπρα, εφόσον είναι κακό το αποτέλεσμα, αυτό βγήκαν στην επιφάνεια. Έτσι, μπορεί να βγήκαν μέσω άλλων καναλιών, όχι από επίσημα site ή από επίσημη γλώσσα, αλλά υπήρξαν τα δαμέ. Αλλά δεν είναι, νομίζω, η ώρα για αυτή τη συζήτηση. Δηλαδή, είπε η Ελένη κάτι και έχει δίκιο. Τώρα και πολύ σωστά, ο Τσίπρας πρέπει να δώσει τη μάχη. Και δεν υπάρχει κι άλλος να τη δώσει. Το αποτέλεσμα των δεύτερων εκλογών όντως θα δώσει πια το δρόμο για τις εξελίξεις. Γιατί αν ο ΣΥΡΙΖΑ, λέω υποθετικά, μείνει περίπου στα ίδια, ελάχιστα πάνω ή ελάχιστα κάτω, φαίνεται πια ότι ο κύκλος αυτός έχει κλείσει. Αν ξαφνικά ανέβει πολύ, πάλι άλλες ανισορροπίες. Ή αν πέσει πολύ, ακόμα χειρότερα. Αλλά τώρα δεν μπορεί να ανοίξει κουβέντα για τον αρχηγό. Σε κανένα κόμμα. Και το Πασόκ αν έπεφτε, όπως λέγανε οι δημοσκοπήσεις και έγραφε μονοψήφιο, το ίδιο θα ήταν. Πάντως είναι εντυπωσιακό ότι οι δημοσκοπήσεις δεν πιάσανε. Άστο, τώρα αυτό είναι το άλλο μεγάλο θέμα. Να το ανοίξουμε αύριο, λέω, γιατί δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και το άλλο. Ακούω και τους δημοσκόπους που λένε, μα φοβηθήκαμε γιατί μας πίεζαν. Και τους πίεζαν, το ξέρουμε όλοι. Αλλά αν ο καθένας που πιεζόταν έκανε τη δουλειά του με λάθος τρόπο, τότε δεν θα κάναμε τη δουλειά. Απ' την άλλη μεριά, η πίεση και το bullying κάποιον, ειδικά από το ΣΥΡΙΖΑ στις δημοσκοπήσεις, είναι, νομίζω, κοινός τόπος όλους μας. Όλοι το ξέρουμε. Μόνο που ο ΣΥΡΙΖΑ είχε την MRB ως εταιρεία με την οποία συνεργαζόταν και τον κύριο Μαύρο και ο κύριος Μαύρος μέχρι και την τελευταία στιγμή τους έλεγε ότι η διαφορά θα είναι στις 5 μονάδες. Ελένη, ναι, πέσαν έξω. Αλλά, ξέρεις... Δηλαδή, ναι, κατηγορούν το ΣΥΡΙΖΑ για bullying, αλλά οι ίδιοι οι δημοσκόποι, και λέμε συγκεκριμένη εταιρεία, μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες. Και σοβαρότερες, όντως. Και ο ΣΥΡΙΖΑ ακριβώς γι' αυτό το λόγο την πήρε, για να έχει εικόνα. Ναι, αλλά προσπαθώ να σου πω ότι όταν έχει όλη αυτή τη μάχη των δημοσκοπήσεων, δηλαδή αν κάτσεις να συλλέξεις το τι λεγόταν την προηγούμενη εβδομάδα, την τελευταία εβδομάδα. Η για τις δημοσκοπήσεις, Νίκο μου. Για τους εισαγγελείς που θα στείλουν, για
Γιατί παρουσίαζαν, ο κύριος Μαύρος, επαναλαμβάνω όμως, έλεγε στον Αλέξη Τσίπρα ότι η διαφορά θα κάτσει στις 5 μονάδες. Ξέρεις τι Και λέω. όταν τα ρωτάγαμε εμείς τα στελέχη της αξιωματικής αντιπολίτευσης, πέρα από το ότι έλεγαν δημόσια Ναι. ότι θα είναι πρώτο κόμμα και προφανώς το έλεγαν για ευνόητους λόγους, μας έλεγαν αυτό έχει Μας πει ο λέει μια κύριος εταιρεία. Μαύρος. Εγώ ξέρεις Εμείς τον πιστεύουμε. τι εννοώ. Εννοώ, Ελένη, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ συνεχίζει να ρίχνει την ευθύνη πάντα στους άλλους. Δηλαδή, αντί να κάτσει τώρα κάποιος και να πει, ξέρεις, χειριστήκαμε με όρους bullying τις εταιρείες δημοσκοπήσεων, γιατί σε αυτό οι δημοσκόποι έχουν δίκιο. Και αυτό είναι λάθος. Άλλο είναι να διαφωνήσεις, άλλο είναι να έχεις άλλη άποψη και να την πεις, και άλλο Και τι είναι η όρους bullying, απειλή, δεν ο καταλαβαίνω. Τσαμπουκάς. Και ο Όταν Τσαμπουκάς, ο οποίος οδηγεί τελικά στο να λένε οι δύο μέρες πριν δημοσκοπήσεις τις κάλπες. 5 και να έρθει 20. Αλλά είναι Όταν λάθος ο φτάσει τρόπος και δύο μέρες αντιμετώπισης. πριν από τις κάλπες, θα αφήσει τις δημοσκοπήσεις να επηρεάσουν. Ναι. Μα οι ίδιοι δημοσκόποι παραδέχονται ότι οι δημοσκοπήσεις επηρεάζονται. Άρα, τι έκανε το κόμμα της αξιωματικής Σωστά αντιπολίτευσης. το έκανε δηλαδή. Αμήνθηκε λέγοντας ότι μην πιστεύετε τις Τη δημοσκοπήσεις συνέντευξη για μέρες που έχουν ψηφίσει. Η Πολάκη. Νέα Δημοκρατία να ήταν, Την το ίδιο προηγούμενη θα έκανε. εβδομάδα για τις δημοσκοπήσεις την είδες, Το την ίδιο άκουσες. ακριβώς θα έκανε. Μάλιστα. Όμως οι ίδιοι οι δημοσκόποι τους έλεγαν άλλα πράγματα. Μάλιστα. Για μένα είναι εντυπωσιακό ότι δεν πιάσανε το ποσοστό της ζωής Κωνσταντοπούλου. Δεν υπήρχε η ζωή, θες να πεις, μέχρι πριν Δεν, λίγο. ναι, την έδιναν στο καλύτερο Δεν αυλαίο. υπήρχε, δεν έβγαινε σε καμία δημοσκόπηση. Δεν πιάσανε, πιάσαν τη νίκη στο 1%. Τελικά είχε πολύ μεγαλύτερη δυναμική. 2,9. Πάρανε το βαρουφάκι στη Βουλή. Εντάξει, οκ, okay, αυτό εσείς θα δείτε στατιστικού λάθος. Αλλά τα άλλα δύο που δεν τα πιάσανε, που κάνει φοβερή. Παιδιά, να πω κάτι, γιατί τους πετροβολούμε τους δημοσκόπους. Καταρχήν τη Νέα Δημοκρατία την πιάσανε. Μπορεί να την πιάσανε στο πάνω όριο της. Όχι, δεν την πιάσανε, Θανάση. Δεν την πιάσανε σε κουμπώνα. Ευαγγελία, να καταργήσουμε την ψηφοφορία. Την πιάσανε τη Νέα Δημοκρατία. Όταν σου βγάζει όλο. Κάτσε, ρε Ευαγγελία. Όταν σου βγάζει όλο 37 και 38% την Παρασκευή για το πρώτο κόμμα, ξέρουμε ότι το πρώτο κόμμα πρημοδοτείται και πάει. Την πιάσανε στο πάνω όριο. Εκεί που χάσανε πραγματικά, χάσανε το ΣΥΡΙΖΑ. Το χάσανε. Εκεί ήταν η μεγάλη του αποτυχία. Δεν χάσανε άλλο κόμμα. Λοιπόν. Η τάση φωτογραφία είναι. Αλλά καταλαβαίνω. Να σου πω κάτι. Δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Ένα συγκεκριμένο μέσο, το οποίο έγραψε την Παρασκευή το εξής. Αν δεν το έχω μπροστά μου, το λεξί. Οι δημοσκόποι βρίσκουν 41-17, λοιπόν, και τρελαίνονται και ψάχνουν να βρούνε που έχουν κάνει το λάθος. Ναι. Είναι γραμμένο την Παρασκευή αυτό. Δεν είναι γραμμένο. Και επειδή μιλάμε για προπαγάνδα δημοσκοπήσεων, εγώ θα ήθελα να δω, και ας κλείσουμε με αυτό, το εξής. Το Euroactive δημοσίευσε την προηγούμενη εβδομάδα μια δημοσκόπηση που δεν μας είπε ποιος την έκανε, ποια εταιρεία την έκανε. Υπήρχε ένα ασαφές πράγμα, επειδή μιλάμε για προπαγάνδα. Είναι απατεωνιά αυτό. Στην οποία δημοσκόπηση έλεγε ότι έχει γίνει για λογαριασμό εισηγμένων εταιρεών στο χρηματιστήριο, είναι πολύ έγκυρη, έχει γίνει με τεράστιο δείγμα και η διαφορά ήταν 0,5%. Ήταν μπροστά η Νέα Δημοκρατία 0,5%, μερικές χιλιάδες ψήφων. Νομίζω ότι επειδή ανοίγει αυτή η κουβέντα για τις δημοσκοπήσεις και την κάνουμε όλοι τολμηρά, θα έχει ένα νόημα τώρα που πέρασε αυτή η περίοδος να μάθουμε και από αυτό το μέσο ποια ήταν αυτή η εταιρεία και ποια ήταν αυτή η δημοσκόπηση. Ποια δεν ήταν, Νίκο, δεν είπα. Δεν το ξέρω. Κάποιος, αλλά. Μου είπε κάποιος. Κανένα δεν είπε. Λοιπόν, τα υπόλοιπα αύριο έχουμε ούτως ή άλλως πυκνότατες εξελίξεις και γράφουμε για αυτές συνέχεια στο News. Καλημέρα. Καλημέρα.